Χαίρετε και καλώς ήρθατε στο πέμπτο βίντεο της σειράς. Σε αυτό το μάθημα θα δούμε για αρχή τους τελεστές, τους τελεσταίους και τις εκφράσεις. Τελεστές είναι τα σύμβολα που χρησιμοποιούνται για διάφορες πράξεις. Ανάλογα με την πράξη που χρησιμοποιούνται, διακρίνονται σε αριθμητικοί τελεστές, όπου έχουμε το σύμβολο της πρόσθεσης, της αφαίρεσης, του πολλαπλασιασμού, της διαίρεσης και της δύναμης. Επίσης έχουμε το div και το mod που θα δούμε σε λίγο. Συγκριτικοί τελεστές. Μικρότερο, μεγαλύτερο ίσο, μεγαλύτερο ή ίσο, διάφορο και ίσο. Λογικοί τελεστές ή και όχι. Τελεσταίοι. Είναι οι μεταβλητές και οι σταθερές πάνω στις οποίες χρησιμοποιούμε τους τελεστές. Εκφράσεις. Είναι ο συνδυασμός των δύο παραπάνω. Παράδειγμα, k/5, α/3 μικρότερο του 14. Λοιπόν, div είναι το πηλίκο της ακέραιας διαίρεσης και mod είναι το υπόλοιπο της ακέραιας διαίρεσης. Παραδείγματα div. 18 div 5 ίσον με 3. Πώς προκύπτει αυτό? 18 δια 5 ισούται με 3,6. Από τη στιγμή που έχουμε ακέραια διαίρεση, φεύγει το 0,6 και κρατάμε το 3. Κάντε μία παύση του βίντεο και λύστε τα παρακάτω. Άρα έχουμε 15 div 5 ίσον με 3, 12 div 7 ίσον με 1, 0 div 5 ίσον με 0 και 9 div 0 δεν ορίζεται. Παραδείγματα mod. 15 mod 7 ίσον με 1. Πώς προκύπτει αυτό? Που φουχού που που. Πόσες φορές χωράει, πόσα περισσεύουν. 15 δια 7. Πόσες φορές χωράει το 7 στο 15? 2. Άρα έχουμε 14. Πόσα περισσεύουν? 15 μείον 14, 1. Άρα 15 mod 7 ίσον με 1. Κάντε παύση το βίντεο και λύστε τα παρακάτω. Άρα λοιπόν έχουμε 8 mod 3 ίσον με 2, 12 mod 3 ίσον με 0, 15 mod 9 ίσον με 6 και 0 mod 6 ίσον με 0. 5 mod 0 ούτε αυτό ορίζεται. Εδώ ας μας μείνει ότι αριστερά από το div και το mod, αν έχουμε 0, τότε το αποτέλεσμα είναι 0. Δεξιά από το div και από το mod, εάν έχουμε 0, το αποτέλεσμα δεν ορίζεται. Ας δούμε μια πάρα πολύ σημαντική άσκηση. Να γραφεί αλγόριθμος που δέχεται έναν τριψήφιο αριθμό και εμφανίζει με κατάλληλο μήνυμα σε σειρά τα ψηφία του. Αν για παράδειγμα ο αριθμός είναι 258, θα μας εμφανίζει πρώτο ψηφίο 2, δεύτερο ψηφίο 5, τρίτο ψηφίο 8. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να απομονώσουμε τα ψηφία αυτού εδώ πέρα του αριθμού. Να απομονώσουμε λοιπόν με κάποιον τρόπο το 2, το 5 και το 8. Γενικά όταν πρέπει να πάρουμε ψηφία χρησιμοποιούμε πάντα το div και το mod και έχουμε να κάνουμε με πολλαπλάσια του 10. Δηλαδή 10, 100, 1000, 10.000 και πάει λέγοντας. Το πρώτο πράγμα που θέλω να δούμε είναι αν κάνουμε τον αριθμό που έχουμε div 100, τι μας δίνει? Μας δίνει το πρώτο ψηφίο. Αν ο αριθμός ήταν τετραψήφιος και εδώ το κάναμε div 1000, μας δίνει πάλι το πρώτο ψηφίο. Να το αλλάξω λίγο για το λόγο που κάνουμε χθες. Παίρνουμε το πρώτο ψηφίο. Άρα, συμπέρασμα νούμερο 1. Όσα ψηφία είναι εδώ, div ίδιο αριθμό ψηφίων, δηλαδή τετραψήφιος div 1000, τριψήφιος div 100, διψήφιος div 10. Αυτό εδώ πέρα μας δίνει το πρώτο ψηφίο. Το κρατάμε, το βρήκαμε. Πάμε στη δεύτερη περίπτωση. Θέλουμε να βρούμε το δεύτερο και το τρίτο ψηφίο. Εκτύπωσε 258. Τώρα, δεν μπορούμε κατευθείαν να πάρουμε το μεσαίο ψηφίο, οπότε χρησιμοποιούμε ένα τέχνασμα και παίρνουμε τα δύο πρώτα ψηφία. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Div κάτι. Αν θέλετε κάντε μια μικρή παύση εδώ πέρα και σκεφτείτε div τι πρέπει να βάλουμε.
Ωραία. Η απάντηση είναι ότι πρέπει να βάλουμε div και ένα λιγότερο από αυτό που είχαμε. Δηλαδή, εδώ είχαμε το 100 για να πάρουμε το 2. Τώρα, αν βάλουμε το 10, παίρνουμε τα 2 πρώτα. Αν βάλουμε το 1, παίρνουμε τα 3 πρώτα. Είναι λογικό. Οπότε, παραμένουμε στο 10. Έχουμε καταφέρει να απομονώσουμε τα 2 πρώτα ψηφία του αριθμού. Με κάποιο τρόπο λοιπόν εμείς από αυτόν τον νέο αριθμό που έχουμε καταφέρει να βγάλουμε, το 25, θέλουμε να πάρουμε το 1 ψηφίο. Το κρατάμε λίγο και επανερχόμαστε αμέσως σε αυτό το κομμάτι, μόλις δείξουμε πώς βγάζουμε το τελευταίο ψηφίο του αριθμού. Εκτύπωσε 258 mod. Τώρα, πάμε να δούμε πώς δουλεύει το mod. Είναι πολύ εύκολο, όπως θυμόμαστε στην αρχή, ότι όσα τα ψηφία εδώ, τόσα τα ψηφία και εδώ πέρα για να πάρουμε τον πρώτο αριθμό. Εδώ έχουμε όποιον αριθμό και να έχεις, αν το κάνεις mod 10, σου βγάζει το τελευταίο ψηφίο. Για να δούμε. Μας βγάζει το 8, είναι το τελευταίο. Αν είχαμε μεγαλύτερο αριθμό, μας βγάζει το τελευταίο ψηφίο. Τι θα μου έβγαζε αν το έκανα mod 100, μπορείτε να σκεφτείτε. Τα 2 τελευταία ψηφία. Άρα λοιπόν, τι κρατάμε, ότι το mod 10 μας δίνει πάντα τον τελευταίο αριθμό. Άρα, γνωρίζοντας αυτά εδώ πέρα, τι μπορούμε να προσθέσουμε εδώ, στην τρίτη γραμμή, έτσι ώστε να πάρουμε το μεσαίο ψηφίο, το 5. Γνωρίζουμε ότι αυτή εδώ πέρα η πράξη που κάναμε μας δίνει το 25. Άρα, εμείς θέλουμε από το καινούριο τον τελευταίο αριθμό. Πώς είπαμε παίρνουμε τον τελευταίο αριθμό? Mod 10. Άρα αν έρθουμε και συμπληρώσουμε εδώ πέρα το mod 10, το αποτέλεσμα που θα πάρουμε είναι 2, 5 και 8. Γράψτε μου στα σχόλια τη λύση της παρακάτω άσκησης. Να γραφεί αλγόριθμος που δέχεται έναν τριψήφιο αριθμό και εμφανίζει το άθροισμα των ψηφίων του. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Αν έχετε κάποια απορία, γράψτε την στα σχόλια ή στείλτε μου μήνυμα. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.